Πάμε τώρα και στην προεκλογική επικαιρότητα και να καλησπερίσουμε εδώ στο στούντιο τον κύριο Κωνσταντίνο Ιωαννίδη, υποψήφιο βουλευτή με το κόμμα Μέρα 25 του Γιάννη Βαρουφάκη. Καλησπέρα, καλώς ήρθατε. Καλησπέρα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση καταρχάς. Είναι ιδιαίτερη μου τιμή να βρίσκομαι στο σταθμό σας. Να είστε καλά. Υποψήφιος βουλευτής λοιπόν με το Μέρα 25, το κόμμα του Γιάννη Βαρουφάκη, όπως το έχουμε συνηθίσει. Καταρχάς να πω ότι είναι η πρώτη σας φορά, νομίζω, που βάζετε. Βεβαίως, να είναι η πρώτη φορά που συμμετέχω σε εκλογική διαδικασία για τη θέση του βουλευτή. Πώς λοιπόν το αποφασίσατε αφενός να βάλετε υποψηφιότητα και αφετέρου να επιλέξετε το συγκεκριμένο κόμμα? Κοιτάξτε, θεωρώ είναι το μοναδικό κόμμα που θα μπορούσα να συμμετέχω στις εκλογές. Είναι ένα καινούριο κόμμα, άφθαρτο, νέο. Έγινε πριν από 1 χρόνο. Πολλοί κόσμος δεν γνωρίζει ότι αυτό το κόμμα υφίσταται σε 20 ευρωπαϊκές χώρες και συμμετείχε στις ευρωεκλογές σε 14 ευρωπαϊκές χώρες. Οπότε μιλάμε για ένα κόμμα το οποίο έχει μέλλον, έχει προοπτική, και το πιο σοβαρό από όλα είναι ότι είναι ένα κόμμα το οποίο θα έχει αύριο μεθαύριο εταίρους στην Ευρώπη που θα έχουμε κοινή πολιτική και ιδέες. Το μπορεί να βοηθήσει πάρα πολύ τη χώρα μας αυτό το πράγμα. Δηλαδή προς ποια πτέρυγα, στο πω έτσι, της Ευρώπης? Κοιτάξτε να δείτε, όταν βγαίνει το πρόγραμμα το δικό μας, το οποίο έχουμε βγάλει για τη χώρα μας, για την Ελλάδα, έχει συζητηθεί και με τους άλλους ανθρώπους που βρίσκονται στο εξωτερικό, που είναι μέλη του κόμματός μας, οι οποίοι για κάθε χώρα βγαίνει ένα συγκεκριμένο πρόγραμμα το οποίο να είναι εφαρμόσιμο και ρεαλιστικό. Γιατί αυτό είναι το ζητούμενο. Το να βγαίνουμε και να λέμε πράγματα στον κόσμο τα οποία δεν είναι εφαρμόσιμα και ρεαλιστικά, αυτό το πράγμα θεωρώ ο σαραϊκός λαός το έχει βαρεθεί να το ακούει, να το πω λαϊκά. Συνήθως, κύριε Ιωαννίδη, προεκλογικά όλα τα κόμματα, από όλα τα κόμματα μάλλον, ακούμε θεωρίες και περιμένουμε αν κάποιο από αυτά τα κόμματα πάει στην κυβέρνηση να δούμε αν θα το κάνει πράξη. Κοιτάξτε να δείτε, εμείς είμαστε πάρα πολύ ρεαλιστές. Έχουμε ένα πρόγραμμα ρεαλιστικό, είναι 7 τομές. Δεν προλαβαίνω να σας τις αναλύσω τώρα. Οι 7 τομές αναφέρονται σε κέραια ζητήματα, όπως είναι η αναδιάρθρωση του χρέους, τα πρωτογενή πλεονάσματα, τα οποία 3,5% είναι εξοντωτικά που έχει υπογράψει ο κύριος Τσίπρας. Αυτό σημαίνει μια μόνιμη λιτότητα για τα επόμενα χρόνια, για πάρα πολλά χρόνια. Ακόμα και τα παιδιά μας θα χρωστάνε. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Υπάρχουν λύσεις για τα κόκκινα δάνεια. Υπάρχουν λύσεις για να βρεθεί. Μια πρότασή μας είναι το ΤΑΙΠΕΔ να γίνει μια επενδυτική τράπεζα, στην οποία θα μπορεί να γίνει μια αναδιάρθρωση της οικονομίας και να έχουμε μια ανάπτυξη του μικρομεσαίου. Έχουμε προτάσεις για τους φόρους, για το ΦΠΑ, για το φόρο εισοδήματος. Είμαστε οι πρώτοι που λέμε όχι στην προκαταβολή του φόρου εισοδήματος. Ο κύριος Βαρουφάκης είναι ο πιο σοβαρός οικονομολόγος της Ευρώπης. Είναι πάρα πολύ γνωστός και αναγνωρισμένο το έργο του. Εγώ είμαι ένας άνθρωπος ο οποίος είμαι ανώτατος τέλεχος σε τουριστικές επιχειρήσεις πανελλαδικά, τη χάνω πανευρωπαϊκής αναγνώρισης. Έτσι γνωρίζω τον κύριο Βαρουφάκη και μου έκανε την πρόταση να συμμετέχω και δέχτηκα. Γιατί είναι ένα κόμμα το οποίο είναι καινούριο, νέο. Εγώ εκπροσωπώ το άφθαρτο, το νέο, το καινούριο, και είναι ένα κόμμα, να σας το πω πιο απλά, ένα κόμμα που δεν χρωστάει στο δημόσιο. Όλα τα άλλα κόμματα στην Ελλάδα χρωστάνε. Καινούριο είναι, δεν μπορεί να άμα χρωστούσε από όχι, τώρα. Να σας πω κάτι. Εγώ θα τολμήσω να πω κάτι. Τη δομή του κόμματος που έχω δει και τον τρόπο που λειτουργούμε, είναι τόσο πολύ οργανωμένο το κόμμα όσο δεν φαντάζεστε από την πιο μικρή λεπτομέρεια. Και δεν το λέω για να πενέψω το σπίτι μου, το λέω γιατί το έχω ζήσει. Ανακοινώθηκε η υποψηφιότητά μου και όπως αντιλαμβάνεστε, πάντα γίνονται κάποιες διαδικασίες. Όλες οι διαδικασίες ήταν άψογες. Άψογες, ειλικρινά σας μιλάω. Τώρα, αυτό που με ρωτήσατε, εμένα με ενδιαφέρει να προσφέρω στον τόπο μου, στις Σέρρες. Είμαι Σεραίος. Έχω και μικρομεσαία επιχείρηση στις Σέρρες. Είμαι ο πρώτος που έφερα τους πρώτους Ρουμάνους τουρίστες στις Σέρρες πριν από 10 χρόνια. Έκανα το τόλμημα και πήγα στην έκθεση της Ρουμανίας, κάτι τότε που φάνταζε, ξέρετε, όνειρο θερινής νυχτός. Πήγα μόνος μου και έκανα το Άγκιστρο Σερών τουριστικό προορισμό για καλοκαίρι που δεν είχαμε ούτε μία κράτηση, γιατί εκεί κάναμε έναν τουριστικό προορισμό με τις ιαματικές πηγές, με μια πολυμετοχική εταιρεία που στήσαμε, που απαρτίζεται από 270 μετόχους, υπήρξα πρωτεργάτης και σας πληροφορώ ότι είναι η δεύτερη πανελλαδικά που υφίσταται με τόσους πολλούς μετόχους. Ανώνυμη με 270 μετόχους. Άρα το εγχείρημα πέτυχε, λέτε. Βεβαίως και πέτυχε, αλλά η συνεχής λιτότητα και η καταστροφική πολιτική των τελευταίων ετών από τα κόμματα που μας κυβερνάνε, δυστυχώς, όσο και να προσπαθείς, πάντα σου βάζουν μια τρικλοποδιά και στο τέλος βρίσκεσαι εκτεθειμένος. Μια και μιλάτε για τα οικονομικά, θέλω να σας ρωτήσω αυτό το οποίο κατηγορούν τον Γιάννη Βαρουφάκη. Ότι ήταν ο υπεύθυνος που μας φορτώθηκε και το τελευταίο μνημόνιο
εξαιτίας της διαπραγμάτευσης που έκανε. Ακούστε να δείτε, αν ο Τσίπρας δεν άδειαζε, να σας το πω λαϊκά, να μας ακούσουν και οι τηλεθεατές, το Βαρουφάκι, η χώρα δεν θα πήγαινε στο 4ο μνημόνιο. Κοίτα από την Ευρώπη θα έβγαινε, κάτι που λέγανε τότε. Εμείς είμαστε ευρωπαϊστές, εμείς πιστεύουμε στο ευρώ. Με βλέπετε. Είμαι άνθρωπος που μπορώ να, όπως με βλέπετε, ότι είμαι ενάντια στο ευρώ. Εγώ καταρχήν σπούδασα στη Γερμανία, στην Αγγλία. Είμαι παντρεμένος, η σύζυγός μου είναι ξένη, δεν είναι Ελληνίδα. Είναι δυνατόν να έχουμε απόψεις? Όχι. Εμείς η άποψή μας είναι και πάντα να είμαστε μέσα στο ευρώ. Ο κύριος Βαρουφάκης έκανε μια πολύ σκληρή διαπραγμάτευση, η οποία διαπραγμάτευση όμως δυστυχώς δεν τη στήριξε ο κύριος Τσίπρας. Δεν τη στήριξε ο κύριος Τσίπρας. Στο παραπέντε, ο Βαρουφάκης πάλευε για να γίνει αναρδιάθρωση του χρέους, γιατί εκεί είναι το μυστικό. Το χρέος που έχουμε είναι υπέρογκο. Δεν μας δίναν την... Εσείς πού το ξέρετε, κύριε Καπετάνιο, ότι δεν μας το δίνουν? Ήσασταν στο Eurogroup μέσα. Ακούστε λίγο. Τις τράπεζες τις έκλεισε η πολιτική της Τρόικας και η πολιτική, η τελευταία εξοντωτική της Νέας Δημοκρατίας και του Πασόκ. Αυτοί χαλάσαν τη χώρα. Αυτοί χρεώσαν τη χώρα. Ο κύριος Καραμανλής στο τέλος της θητείας του βγήκε και είπε: κύριοι, έχουμε πρόβλημα οικονομικό, επιτοχεύσαμε. Ανέλαβε ο κύριος Παπανδρέου, πήρε την καυτή πατάτα, να το πω λαϊκά, έσκασε στα χέρια του η καυτή πατάτα. Λεφτά υπάρχουν. Ναι, βεβαίως, έσκασε η καυτή πατάτα στα χέρια του. Εντάξει, τώρα το έκανε και εμένα, όχι αυτός το ξέρει. Ρωτήστε τον ίδιο. Λοιπόν, και μετά ήρθε μια πολιτική του Σαμαρά με του Βενιζέλου, παρέα, η οποία τι έκανε? Εξόντωσε τελείως την ελληνική οικονομία. Και κατηγορούμε το Βαρουφάκι που έκανε 5 μήνες Υπουργός Οικονομικών ότι ευθύνεται για όλα τα χρέη του ελληνικού κράτους. Το εξυλαστήριο θύμα να το βρίσκουμε είναι εύκολο. Μακάρι να τον είχαν κρατήσει το Βαρουφάκι μέχρι το τέλος της διαπραγμάτευσης. Τα βέλη εκ του ΣΥΡΙΖΑ είναι όμως. Ορίστε. Τα βέλη, λέω, από το ΣΥΡΙΖΑ προέρχονται. Μα στο ΣΥΡΙΖΑ, ο ΣΥΡΙΖΑ φταίει. Κοιτάξτε, το ότι σταμάτησε η διαπραγμάτευση του Βαρουφάκη φταίει ο ΣΥΡΙΖΑ, όχι η Νέα Δημοκρατία. Αλλά το ότι έφτασε η χώρα στην οικονομική κατάσταση που βρίσκεται τώρα, φταίει η Νέα Δημοκρατία και το Πασόκ σε πάρα πολύ μεγάλο βαθμό. Μέγιστο βαθμό. Και ο ελληνικός λαός το ξέρει, το γνωρίζει. Απλά ξέρετε τώρα τι γίνεται. Η Νέα Δημοκρατία έχει μία τάση ανωδική, διότι ο κόσμος έχει βαρεθεί την πολιτική του Τσίπρα, τα τόσα ψέματα που έχει πει, πάρα πολλά ψέματα, και σου λέει φτάνει. Ας έρθει ο κύριος Μητσοτάκης και θα δούμε τι θα κάνει την επόμενη μέρα, που εγώ θεωρώ ο κύριος Μητσοτάκης δεν θα μπορέσει να κάνει αυτά που λέει, αυτά που υπόσχεται, διότι κινείται και αυτός στο μνημονιακό τόξο και κινείται σε μία πολιτική η οποία απεδείχθη στο παρελθόν ότι ήταν λάθος η πολιτική αυτή. Οπότε τι λέμε εμείς? Εμείς προτείνουμε λύσεις. Αν εμείς, να σας πω κάτι, εγώ δεσμεύομαι. Αν ο σαραϊκός λαός με στείλει στη Βουλή, θα είμαι η φωνή του. Ό,τι μου πει, εγώ θα το μεταφέρω. Δεν είμαι επαγγελματίας πολιτικός. Θέλω να προσφέρω στον τόπο μου, θέλω κάποια στιγμή να δω αυτό το νομό, διότι έχω ζήσει σε πολλά σημεία του κόσμου. Έχω ζήσει στην Αμερική, στην Αγγλία, στη Γερμανία, σε πάρα πολλά σημεία του κόσμου έχω ζήσει και έχω ταξιδέψει πάρα πολύ τον καιρό που δούλευα σε κρουαζιερόπλια, που έχω επισκεφτεί εκατοντάδες χώρες, και ειλικρινά λυπάμαι που αυτός ο ευλογημένος τόπος, μιλάμε για ευλογημένο τόπο, να βρίσκεται σε αυτή την κατάσταση την οικονομική. Είμαστε 10 εκατομμύρια Έλληνες. Είμαστε σαν μια μεγάλη πόλη της Βόρειας Ευρώπης. Είναι δυνατόν να μην μπορούμε να ανασάνουμε και να έχουμε μια μόνιμη τεχνητή κρίση? Εδώ μιλάμε για μια Ξέρετε κάτι, αν ένας που ασχολείται λίγο με την οικονομία, δεν υπάρχει τόσο μόνιμη τεχνητή κρίση. Η κρίση, ξέρετε, έχει μια γραμμή, ανεβαίνει, κατεβαίνει. Αυτή τη στιγμή μιλάμε για μια μονιμότητα της κρίσης. Και έχει υπογράψει ο κύριος Τσίπρας πλεονάσματα πρωτογενή της τάξης του 3,5%. Έχει υπογράψει 2,2% κάποια χρόνια και μετά ξαναπάει στο 3,5% μέχρι το 2060. Δηλαδή, μιλάμε δεν βγαίνει το νούμερο. Να σας πω κάτι. Ο Αϊνστάιν να ζούσε και να προσπαθούσε να βγάλει την εξίσωση, δεν βγαίνει η εξίσωση. Και ο σαραϊκός λαός να έχει στην τσέπη του λίγα χρήματα, να μπορεί να ζει αξιοπρεπώς σαν άνθρωπος. Δυστυχώς, αυτά είναι που κληρονομήσαμε από τα κόμματα τα παλιά.
Κληρονομήσαμε όλη αυτή την κακή πολιτική. Δεν θέλω όμως να επεκταθώ, γιατί με ρωτήσατε. Ναι, όχι, να μην επεκταθείτε, είχα σκοπό να σας πω την αλήθεια, να μην κάνω κριτική, αλλά επειδή με ρωτήσατε την έκανα. Εντάξει, είναι λογικό να γίνει και μια κριτική, αλλά θέλω και εγώ να επικεντρωθούμε λίγο στα τοπικά. Διότι είστε υποψήφιος βουλευτής του νομού Σερών και θέλω να μου πείτε για δύο σημαντικούς τομείς στο νομό Σερών, που είναι και οι αγρότες και ο αγροτικός τομέας, αλλά και ο περιβόητος τουρισμός, τον οποίο ψάχνουμε, και είστε και άνθρωπος του επαγγέλματος. Θα σας πω, θα σας απαντήσω. Λοιπόν, παρόλο που είμαι άνθρωπος του τουρισμού, εγώ πιστεύω ακράδαντα ότι η οικονομία, για να σταθεί και να είναι σταθερή, θέλει πρωτογενή τομέα, ανεπτυγμένο και δυνατό. Δυνατό πρωτογενή. Είναι η ραχοκοκαλιά της οικονομίας. Μια χώρα όταν δεν παράγει, αναγκάζεται και εισάγει. Και όταν εισάγει, αλλάζουν οι εμπορικοί δείκτες. Εγώ θα σας κάνω κάποιες προτάσεις, τις οποίες έχω γράψει και σε άρθρα, οι οποίες είναι προτάσεις ρεαλιστικές. Ο νομός μας έχει αγρότες και κτηνοτρόφους. Υπάρχουν και κάποιες ιχθυοκαλλιέργειες, μια πετυχημένη ιχθυοκαλλιέργεια που είναι στο χωριό μου το Άγκιστρο. Δεν κάνω διαφήμιση, απλά είναι όντως μια πετυχημένη ιχθυοκαλλιέργεια, Πέστροφες Αγκίστρου, που θεωρώ είναι ένα καλό παράδειγμα προς μίμηση αυτό το πράγμα. Και είναι κάτι το οποίο έχει, να το πω απλά, μια προοπτική εξαγωγών, αυτός ο τομέας. Να πάμε λίγο στους αγρότες. Η Σεραϊκή Γη είναι ευλογημένος τόπος. Καλλιεργούνται τα πάντα. Εμείς αυτή τη στιγμή, σαν χώρα, σαν νομός Σερών, θα πρέπει να στοχεύσουμε σε συγκεκριμένες καλλιέργειες, οι οποίες είναι, να το πω απλά, καινούργιες, και να παράγουμε προϊόντα μπουτίκ, δηλαδή πράγματα τα οποία δεν μπορούν να παράγουν οι άλλοι. Να παράγουμε ζέα, να επιδοτήσουμε τη ζέα, το δίκοκο σιτάρι, το περιβόητο, το οποίο στη Γερμανία το ζητάνε. Υπάρχουν ψωμιά, κάνουν ζυμαρικά, είναι κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ υγιεινό καταρχήν. Μπορούμε να παράγουμε πράγματα τα οποία δεν τα παράγουν άλλοι. Δηλαδή πράγματα που να ξεφύγουμε λίγο, να σκεφτούμε έξω από το κουτί, out of the box που λένε και οι Αμερικάνοι. Λοιπόν, αλλά βασικό ποιο είναι? Ναι, να παράγουμε, αλλά το κράτος πρέπει να δεσμευτεί ότι η παραγωγή των ανθρώπων αυτών κάποιος θα την αγοράσει μετά. Εγώ είμαι υπέρ της μεταποίησης. Ένα προϊόν αγροτικό για να αποκτήσει υπεραξία πρέπει να μεταποιηθεί. Είμαι υπέρ της μεταποίησης σε επίπεδο και μεσαίο και μεγάλο. Όταν υπάρχει μεταποίηση, αυτόματα το προϊόν μας παίρνει μια υπεραξία και γίνεται ανταγωνιστικό στην Ευρώπη. Το προϊόν το ελληνικό δεν μπορεί ένας Ευρωπαίος να το παράγει στην Γερμανία ή στην Λονδίνο, λόγω των συνθηκών των κλιματολογικών. Είναι πολύ καλύτερα τα προϊόντα μας και ανώτερης ποιότητος. Οπότε πρέπει να στοχεύσουμε σε ποιοτικά προϊόντα, αλλά εκεί χρειάζεται η βοήθεια του κράτους. Έχουμε εδώ στις Σέρρες και πολλούς ανθρώπους που καλλιεργούν πράγματα τα οποία είναι βιολογικά. Και είναι ένα μάρκετ, είναι μια αγορά πάρα πολύ δυνατή, που έχει δυναμική. Απλά είναι μια αγορά η οποία είναι λίγο δύσκολη, γιατί δεν χρησιμοποιούν οι άνθρωποι φυτοφάρμακα και αυτά χαλάνε καμιά φορά. Είναι πιο ευπαθή. Έχουν μεν μια τιμή υψηλή, αλλά έχουν μικρή παραγωγή και είναι πιο ευπαθή. Εκεί θα πρέπει να στηρίξουμε αυτόν τον άνθρωπο που μπορεί να πάθει κάποια ζημιά στη σοδιά του και από τον ΑΒΓ λόγο. Να τον αποζημιώσουμε, να τον στηρίξουμε, να μην τον αφήσουμε εκτεθειμένο. Πρέπει να δώσουμε ρευστότητα στους αγρότες και στους κτηνοτρόφους. Ρευστότητα. Πάνε τώρα στην τράπεζα Πειραιώς, θα πω και όνομα, πρώην αγροτική, που πήρε το καλό το κομμάτι η τράπεζα Πειραιώς, το κακό τα αφήσανε. Το βάλανε στο ράφι. Μίλησε κανένας βουλευτής για αυτό στις Σέρρες? Όχι. Σας απαντάω εγώ. Λοιπόν, το αφήσαν στο ράφι. Λοιπόν, και αντί. Δεν είναι στο ράφι, έχει πάει σε διαχείριση. Ράφι, έτσι το λέω εγώ. Το ράφι, ναι. Είναι ράφι. Γιατί? Είναι σε διαχείριση, δηλαδή πήραν το καλό το κομμάτι, το κακό το αφήσαν εκεί πέρα. Το καλό. Και πληρώνουμε εμείς εκεί τα σπασμένα, ακόμα πληρώνει το ελληνικό κράτος σε εκείνο το κομμάτι. Λοιπόν, και δεν δίνουν του αγρότη 1.000 ευρώ, 2.000 να πάει να σπείρει. Πώς θα κινηθεί εκείνος ο άνθρωπος? Εγώ φωνάζω 1000 χρόνια. Τα χρήματα που θα βρεθούν, κύριε Ιωάννη. Ποια χρήματα εννοείται? Της τράπεζας? Τα 2.000 ευρώ που λέτε. Γιατί δεν μπορεί η τράπεζα να δώσει ένα δάνειο σε ένα αγρότη 2.000 ευρώ για να πάει να σπείρει? Ως δάνειο μιλάτε? Για δάνειο μιλάω, βέβαια. Χωρίς τόκο, άτοκο να το δώσει. Άτοκο. Και όταν παράγει ο άνθρωπος να τα πάρει τα λεφτά. Εμείς τέτοιες λύσεις προτείνουμε. Και να σας πω κάτι άλλο. Φωνάζω. Αλλά η τράπεζα γιατί να ακολουθήσει τη λύση που θα προτείνετε? Οι τράπεζες είναι ιδιωτικές επιχειρήσεις. Γιατί να ακούσουν την λύση που λέτε εσείς? Κοιτάξτε να δείτε. Οι τράπεζες έχουν καταστρέψει τη χώρα. Τις έχουμε ανακεφαλαιοποιήσει άπειρες φορές. Εγώ, εσείς, οι ακροατές που ακούνε, γνωστό, ναι. Εμείς κάναμε ανακεφαλαιοποίηση. Δηλαδή, όταν κάνεις ανακεφαλαιοποίηση σε μια κατεστραμμένη εταιρεία, δεν πρέπει μετά ως κράτος να έχεις και λόγο?
Δεν κατάλαβα. Δεν έχει το κράτος όμως. Το ξέρω, λάθος. Κακώς δεν έχει. Κακώς δεν έχει, αυτό σας λέω. Άρα εσείς μιλάτε για να Και άμα πιάσουμε κουβέντα του τραπεζικού συστήματος. Το πρόγραμμά σας είναι να κρατικοποιήσετε τις τράπεζες. Όχι, δεν είναι αυτό, δεν είπαμε τέτοιο. Δεν είπαμε τέτοιο πράγμα. Όχι, δεν είπαμε τέτοιο πράγμα. Οι τράπεζες απλά, αν θέλετε να πάμε σε αυτό το κομμάτι, έχουμε και μία πρόταση το ΤΑΙΠΕΔ να γίνει μία αναπτυξιακή τράπεζα του κράτους. Η περιουσία του ΤΑΙΠΕΔ. Λοιπόν, να γίνει μια τράπεζα αναπτυξιακή. Θέλει κάποιος να κάνει μια καινοτομία, να κάνει μια επιχείρηση. Δεν ανήκει αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα όμως. Κακώς δεν ανήκει. Ποιος το έδωσε το ΤΑΙΠΕΔ, ποιος το ξεπούλησε? Ο Βαρουφάκης το ξεπούλησε ή ο κύριος Τσίπρας με τις ευλογίες του κυρίου Σαμαρά από το παρελθόν? Αυτοί το ξεπουλήσανε. Μην κρυβόμαστε πίσω από το δάχτυλό μας. Αλλά με διακόψατε και έλεγα κάτι πάρα πολύ σημαντικό, το οποίο έχει να κάνει. Άμα πιάσουμε κουβέντα για το τραπεζικό σύστημα, θα τελειώσουμε αύριο. Για οτιδήποτε πιάσουμε κουβέντα, θα τελειώσουμε αύριο. Γιατί ξέρετε κάτι, βλέπετε τόση ώρα σας μιλάω και δεν κοιτάω τα χαρτιά μου. Εγώ αυτά που λέω τα πιστεύω. Δεν τα έχω μάθει απ' έξω. Τα πιστεύω και τα λέω. Καλό αυτό. Βεβαίως και τα πιστεύω. Και έχω το θάρρος της γνώμης μου, το οποίο θα το λέω πάντα. Ποτέ θα σταματήσω όλη τη γνώμη μου. Είχαμε μείνει εκεί στους ανθρώπους που καλλιεργούν τους βιοκαλλιεργητές. Λοιπόν, εκεί αυτοί θέλουν μια στήριξη. Όσον αφορά τη μεταποίηση που σας είπα, είναι για να πάρει υπεραξία το προϊόν και να είναι ανταγωνιστικό. Τώρα, υπάρχουν ένα κομμάτι το οποίο κατ' εμέ είναι πολύ σοβαρό. Θα πρέπει κάποια στιγμή επιτέλους να δώσουν στους αγρότες αφορολόγητο πετρέλαιο. Πρέπει να γίνει αυτό το πράγμα. Εγώ κατάγομαι από αγροτική οικογένεια. Χρόνια το ακούμε αυτό. Εμένα ο πατέρας μου και η μάνα μου, η συγχωρεμένη, είναι αγρότης. Ήταν, συνταξιούχος είναι τώρα. Έχω μεγαλώσει σε αγροτική οικογένεια. Ξέρω τι σημαίνει το να είσαι αγρότης και να ζεις με την αγωνία. Θα σπείρεις, θα θερίσεις, δεν θα θερίσεις. Έβρεξε, δεν έβρεξε. Εγώ την αγωνία αυτή την ξέρω. Την έχω ζήσει στην οικογένειά μου. Μπορώ να καταλάβω. Δεν έγινα εγώ αγρότης, ήταν επιλογή μου, διότι ακολούθησα το χώρο της ξενοδοχειακής και των επιχειρήσεων. Μάλιστα. Πήγα, σπούδασα μόνος μου. Λοιπόν, αλλά κατάγομαι το χωριό μου, το Άγκιστο. Δίνετε βαρύτητα λοιπόν στον αγροτικό τομέα. Όχι, σας λέω, τεράστια βαρύτητα. Είναι η ραχοκοκαλιά της ελληνικής οικονομίας. Αν μια οικονομία δεν παράγει, έχουμε τους κτηνοτρόφους, ένα μεγάλο κεφάλαιο. Προχθές μιλούσα με έναν άνθρωπο κτηνοτρόφο και μου λέει: έχουμε αρχίσει και σφάζουμε όλα τα ζώα μας, γιατί δεν μπορούμε να τα συντηρήσουμε, γιατί το κρέας μας το παίρνουν κοψοχρονιά. Πού είναι το κράτος να προστατεύσει το ελληνικό κρέας, που μπαίνουν εισαγόμενα από τη Βουλγαρία και από γύρω-γύρω και τα βαφτίζουν ελληνικά? Καλά, το που είναι το κράτος είναι μια ερώτηση. Πού είναι το κράτος? Για όλα να τα σας θέματα, πω κάτι. Το κράτος το απαρτίζουν οι βουλευτές. Οι βουλευτές στο ελληνικό κοινοβούλιο. Εγώ, αν μπω στη Βουλή, δεν θα σταματήσω να φωνάζω. Ξέρετε γιατί? Δεν έχω να χάσω τίποτα. Και άμα κάνω μια πολιτική η οποία δεν αρέσει στο κόμμα που ανήκω ή δεν αρέσει σε αυτούς που με ακούνε, να σας το πω, εγώ θα επιμένω. Αυτό που πιστεύω θα το πω. Δεν θα σταματήσω να το λέω. Δηλαδή θα έχετε την άποψή σας και αν ακόμα είναι διαφορετική με το κόμμα? Βεβαίως, εγώ δεν μπαίνω σε σωλήνα πολιτικό. Γι' αυτό είμαι με τον κύριο Βαρουφάκη. Εμείς έχουμε το ελεύθερο να εκφράζουμε την άποψή μας πολιτισμένα, είμαστε σκεπτόμενοι και είναι ένα κόμμα το οποίο δημιουργήθηκε τώρα. Ένα χρόνο ζωή μετράει και αυτή τη στιγμή δημιουργούμε τη ραχοκοκαλιά. Είναι ένα κόμμα με μέλλον. Μάλιστα. Κύριε Ιωαννίδη, επειδή πρέπει να ολοκληρώσουμε. Ναι, να πάμε λίγο στον τουρισμό, γιατί λίγο έχουμε ξεφύγει από το χρόνο από ό,τι βλέπω. Έχουμε ξεφύγει. Βεβαίως, ναι. Σας ζητώ συγγνώμη λίγο να μιλήσω για τον τουρισμό. Πείτε μας αν θέλετε για τον τουρισμό. Για τον τουρισμό που είναι πάρα πολύ βασικό το κομμάτι του τουρισμού. Κοιτάξτε, σας είπα, πριν από 10 χρόνια έφερα Ρουμάνους στο Άγκιστρο. Ξέρετε γιατί το έκανα? Γιατί έβλεπα το καλοκαίρι, κράταγα το ξενοδοχείο μου ανοιχτό και δεν πάταγε κανένας πελάτης. Και ήταν δύσκολο να επιβιώσει μια επιχείρηση που δεν μπαίνει ούτε ένας πελάτης 5 μήνες το καλοκαίρι. Προφανώς. Λοιπόν, τι έκανα? Πήρα την τσάντα μου, πήγα στη Ρουμανία στην έκθεση. Λοιπόν, έβαλα μέσα 300 προσπέκτους μεταφρασμένα στα ρουμάνικα, πήγα δειλά-δειλά, χτύπησα πόρτες γραφείων, έπαιξα διαφήμιση στοχευμένα και σιγά σιγά ήρθαν οι πρώτοι πελάτες. Γιατί επιλέξατε Ρουμανία και όχι κάποιο άλλο κάτω? Γιατί είχα μελετήσει ό,τι περνάνε από τη χώρα μας. Εγώ τους έβλεπα που περνάγανε από το τελωνείο. Έβλεπα τα αυτοκίνητα. Ήξερα ότι οι Ρουμάνοι για τον ΑΒΓ λόγο δεν διανυχτερεύουν στη Βουλγαρία, διότι έχουν μια έκθρα ως χώρα. Δεν ξέρω από πού πηγάζει, αλλά υπάρχει. Οπότε έβλεπα ότι αυτοί οι άνθρωποι περνάνε από δίπλα μας, από τον νομό μας και δεν κοιμόταν εδώ, πηγαίναν και κοιμόταν αλλού. Θεσσαλονίκη κτλ. Το κάναμε, ο Ρουμάνος, για να ξεκαθαρίσω, μένει στις Σέρρες γιατί θέλει να ξεκουραστεί για να συνεχίσει το ταξίδι του, να πάει
κάπου πιο μακριά από τη Χαλκιδική. Όσο ενδιάμεσο σταθμό. Λοιπόν, βέβαια με τον καιρό κερδίσαμε και Ρουμάνους που μένουν και 2 μέρες, πάνε και στα Ιαματικά κτλ. Δηλαδή, και τολμώ να πω αυτή τη στιγμή, οι πληρότητες που κάνουμε με τους Ρουμάνους το καλοκαίρι είναι πάρα πολύ καλές. Για το Άγκιστρο, είπα προηγουμένως, που κάναμε την ενέργεια την πολυμετοχική, πρωτοφανές για τα ελληνικά δεδομένα, να συνεννοηθούν 270 κάτοικοι λοιπόν, ενός χωριού, είναι πρωτοφανές και μπράβο σε όλους, αν μας ακούνε, μπράβο. Υπήρξα πρωτεργάτης μαζί με άλλους ανθρώπους, έγινε μια σωστή δουλειά και αυτή τη στιγμή απασχολούμε ανθρώπους, οικογένειες μέσα στην περίοδο της κρίσης. Με μεγάλη προσπάθεια. Αλλά να το κάνω λίγο πιο έτσι στοχευμένα. Στις Σέρρες έχουμε τις περισσότερες ιαματικές πηγές ανανομό. Πανελλαδικά. Έχουμε στο Άγκιστρο, έχουμε τα Θερμά, έχουμε στο Σιδηρόκαστρο. Δηλαδή και υπάρχουν και πολλά γεωθερμικά πεδία που μπορούν να γίνουν και άλλες ιαματικές πηγές. Εντάξει. Είναι ένα κομμάτι το οποίο ο θερμαλισμός έχει μέλλον, έχει παρόν αυτή τη στιγμή που μιλάμε και έχει και μεγάλο μέλλον. Έχουμε στις Σέρρες ακόμα πολλά μοναστήρια. Μπορούμε να έχουμε θρησκευτικό τουρισμό. Έχουμε εξαιρετικά μοναστήρια. Μνημεία. Εμένα σχέση με την Εκκλησία είναι άριστη. Θεωρώ ότι το ξέρετε. Έχω άριστη σχέση και με τον Πατριάρχη τον Οικουμενικό και με έναν άνθρωπο ο οποίος τη στηρίζει στην Εκκλησία. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Λοιπόν, έχουμε τη λίμνη της Κερκίνης, η οποία είναι διεθνώς αναγνωρισμένη για τα είδη πουλιών που φιλοξενεί. Δηλαδή, μπορούν να έρθουν άνθρωποι. Εντάξει, έχουμε πολλά πράγματα τα οποία θα μπορούσαμε να αναλύσουμε περισσότερο. Έχουμε σπήλαια. Να μην μακρηγορώ. Έχουμε σπήλαια. Έχουμε το οχυρό του Ρούπελ. Έχουμε και ένα χιονοδρομικό κέντρο. Έχουμε και ένα χιονοδρομικό, βεβαίως. Έχουμε πολλά που μπορούν να αξιοποιηθούν. Και να σας πω κάτι. Έχουμε εξαιρετικούς συνοποιούς στις Σέρρες. Από τα καλύτερα καρφιά στην Ελλάδα βγαίνουν. Άρα υπάρχει, λέτε. Είναι ο τουρισμός. Μπορεί να γίνει. Δηλαδή, πολλά μπορούν να γίνουν. Βεβαίως και υπάρχουν. Και να σας πω και κάτι που δεν το λέει κανένας, δεν ξέρω για ποιο λόγο. Ο Προμαχώνας είναι πύλη εισόδου. Η πύλη εισόδου έχει διαφορετική νομοθεσία για κάποιες δραστηριότητες που γίνονται. Όσοι τώρα γνωρίζουν, που με ακούν, καταλαβαίνουν τι λέω. Πρέπει κάποια στιγμή αυτή η ταμπαγκέρα να ανοίξει τη πύλη εισόδου του Προμαχώνα και να γίνουν εκεί πράγματα που θα ωφελήσουν το σεραϊκό λαό. Όλα όμως, κύριε Ιωαννίδη, μας λέτε είναι θέμα της εκάστοτε κυβέρνησης. Εμείς προτάσεις κάνουμε. Εμείς, άμα μπούμε στη Βουλή, εγώ άμα μπω στη Βουλή, ξέρετε τι θα κάνω. Αυτό που λέμε τώρα, εγώ θα πάω. Εσείς θα κάνετε πρόταση και εγώ θα κάνω πρόταση. Θα σας πω κάτι. Θα σας το απορρίπτει. Εμένα δεν με ενδιαφέρει. Να σας πω κάτι. Εγώ θα την κάνω την πρόταση. Πείτε το κι εσείς στο σεραϊκό λαό. Ο Ιωαννίδης την πρόταση την έκανε. Την έκανε την πρόταση. Και ας βγουν μετά οι βουλευτές να μην την ψηφίσουν την πρόταση που έκανε ο Ιωαννίδης. Αλλά να είναι σωστή η πρόταση μου, εντάξει. Να είναι σωστή. Εγώ αυτό που λέω, το λέω εμπεριστατωμένα. Δηλαδή δεν λέω αερολογίες, προτείνω πάντα λύσεις και προτάσεις, έτσι έχω μάθει. Μάλιστα. Αυτή είναι η ιδιοσυγκρασία μου. Κάτι τελευταίο να ρωτήσω, κύριε Ιωαννίδη, και πρέπει να ολοκληρώσουμε με αυτό. Να κάνουμε μία μικρή έτσι παρένθεση. Έχουμε κάνει πολλές παρενθέσεις και δεν έχουμε μία ακόμα κάτι μου τη χάρη. Ξέρετε, σας συμπαθώ ιδιαίτερα και συμπαθώ και το κανάλι σας. Αυτό το γνωρίζετε. Πείτε μου ειλικρινά. Τώρα με ρίξατε, λοιπόν, πείτε μου ειλικρινά σε ποιο άλλο σταθμό των Σωρών έχω βγει να μιλήσω. Ποτέ. Μόνο σε εσάς βγαίνω. Με έχετε ρίξει, οπότε κάντε την παρένθεση. Λοιπόν, κοιτάξτε. Αυτό που θέλω να πω είναι, δεν θέλω τώρα να αναλύσω. Υπάρχει μια τεχνική ολόκληρη το πώς μπορεί κάποιος να προσελκύσει τουρίστες και δεν μας παίρνει ο χρόνος. Εντάξει, δεν θα κάνουμε ακριβώς. Αλλά θέλω να πω και κάτι άλλο το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό. Πρέπει επιτέλους ο νομός Σερών να μπει στο γεωγραφικό χάρτη του ΕΟΤ, του Υπουργείου Τουρισμού. Δεν είμαστε στο γεωγραφικό χάρτη του ΕΟΤ. Για τον ΕΟΤ τουρισμός είναι η Μύκονος, η Σαντορίνη, η Κρήτη, η Κos, η Ρόδος κτλ. Και εμείς, γιατί όχι να μην είμαστε κι εμείς? Γιατί στις εκθέσεις που πάνε στον ΕΟΤ να μην εκπροσωπούμεθα κι εμείς? Να λένε στις Σέρρες αυτοί έχουν αυτά τα πράγματα. Υποτίθεται έχουμε ένα επιμελητήριο που πρέπει να τα φτιάχνει αυτά τα πράγματα. Εκεί ρωτήστε το επιμελητήριο. Ρωτάμε το επιμελητήριο και μας λέει όλα καλά τα κάνει. Εντάξει, εγώ τώρα δεν θέλω να μπω σε μια κουβέντα το τι κάνει το επιμελητήριο, γιατί η κουβέντα δεν θα τελειώσει ποτέ. Εγώ είμαι διατεθειμένος, όποιος θέλει να τον βοηθήσω, άφιλο κερδός, με ψηφίσει ή δεν με ψηφίσει, δεν έχω κανένα πρόβλημα, να του δώσω όλες μου τις μελέτες, όλα μου τα χαρτιά. Εγώ έχω κάνει πολλές μελέτες. Άρα κάνετε μια πρόσκληση στον κύριο Μέγκλα, ουσιαστικά τον πρόεδρο του επιμελητηρίου, να έρθει να σας συναντήσει. Και όχι μόνο, γιατί υπάρχουν αρμόδια όργανα του τουρισμού. Για το επιμελητήριο μιλάω. Και, ναι, ο κύριος Μέγκλας, όποτε θέλει, εγώ είμαι στη διάθεσή του. Είναι ένας άνθρωπος που δεν έχω κάτι να χωρίσω μαζί του. Κάνει τη δουλειά του άνθρωπος, προσπαθεί. Δεν είναι. Ό,τι θέλει, εγώ είμαι στη διάθεσή του. Είμαι ένας επιστήμονας αναγνωρισμένος πανευρωπαϊκά στον χώρο του τουρισμού. Ναι. Το λένε, δεν το λέω. Εγώ έχω συγγραφεί βιβλίο. Έχετε προτάσεις λοιπόν, τις οποίες διαθέτετε, λέτε στους φορείς. Ρεαλιστικές προτάσεις, ναι. Και τώρα για να το κλείσω, μη σας τρώω το χρόνο, θα πω και κάτι το οποίο είναι λίγο out of the box, είναι εκτός από αυτά που συζητούσαμε, που εμένα με ανησυχεί και με βασανίζει. Λοιπόν, άκουσα στην τελευταία ομιλία του κυρίου Μητσοτάκη στη Θεσσαλονίκη
οι σκουριές θα ξανανοίξουν και χειροκροτάγαν από κάτω όλοι μαζί. Και χειροκροτάγαν και σε ρέι που ήταν εκεί πέρα, από ό,τι έχω ακούσει. Εντάξει, Λοιπόν, όταν πα στον αρχηγό σου θα χειροκροτάς. Και εσείς αν πάτε στον κύριο Βαρουφάκη θα χειροκροτάς. όχι, άμα πει θα ανοίξουν οι σκουριές, θα ανοίξω την πόρτα και θα φύγω έξω. Εγώ δεν θα Σοβαρά? χειροκροτήσω. Ναι, βεβαίως, θα φύγω. Επιτόπου θα φύγω. Επαναστάτη σας ακούω. Μα είμαι, γιατί δεν το κατάλαβα. Ξέρετε, είμαι ποντιακής και κριτικής καταγωγής. Το μείγμα, όπως καταλαβαίνετε, έχει βγει λίγο επαναστατικό. Λοιπόν, κοιτάξτε, εμείς έχουμε το θέμα, ξέρετε, έκανα πολλές ενέργειες στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο πριν από 4 χρόνια για την εξόρυξη χρυσού στα μαύρα λιθάρια, την περιοχή που είναι μεταξύ Χαροπού και Αγκίστρου. Λοιπόν, εκεί αυτό το θέμα, αν ο κύριος Μητσοτάκης το ξαναπιάσει να το ξαναανοίξει, θα κάνει ένα μεγάλο σφάλμα, θα διαλύσει τον υδροβιότοπο, τις ιαματικές πηγές, τον τουρισμό, τα πάντα. Είναι επικίνδυνη η εξόρυξη με τον τρόπο που την κάνουν, προκαλεί καρκίνους, προκαλεί διάφορα δεινά. Και δείτε ανά τον κόσμο, εκεί που βγάζουν χρυσό με τον τρόπο το συγκεκριμένο, γιατί μπορώ να σας αναλύσω πώς γίνεται, δεν μας παίρνει ώρα τώρα. Εντάξει, πρέπει να υπάρχουν μελέτες εμπεριστατωμένες. Όχι, οι μελέτες να ξέρετε τις περνάνε, γιατί είναι τα οικονομικά συμφέροντα στη μέση και τα ισοπεδώνουν όλα. Μούφα είναι μελέτες δηλαδή. Ορίστε. Μούφα είναι μελέτες. Όχι, δεν είναι μούφα οι μελέτες. Αλλά... Καμία μελέτη δεν είναι μούφα. Απλά να σας πω τι γίνεται. Οι μελέτες πάντα σε ένα τέτοιο έργο γίνονται για έναν απλό και εξής λόγο. Για να περάσει το έργο. Το έργο για να περάσει υπάρχουν πολλά παράθυρα. Εγώ έστειλα το ερώτημα στο Ευρωκοινοβούλιο και είπα. Ρώτησα, δεν είπα κάτι. Λέω, ο νόμος του κυρίου Μανιάτη που ψήφισε και είπε ότι εκεί πρέπει να γίνει, μπορεί να γίνει εξόρυξη, μήπως είναι αντίθετο στη συνθήκη Ραμσάρ που προστατεύει τη λίμνη της Κερκίνης, μήπως είναι αντίθετο στον νόμο που προστατεύει τις ιαματικές πηγές, μήπως επειδή έχουμε και Natura εκεί. Θα σας πω κάτι από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Σιγή ηχθείως. Λοιπόν. Δεν υπάρχει φως. Φως, ακόμα δεν μου έχουν απαντήσει. Μου έχουν στείλει κάποια γράμματα. Είστε κάθετα αντίθετος επομένως. Μα είναι δυνατό να καταστρέψω το σπίτι μου, να καταστρέψω το νομό μας. Εμείς θέλουμε ήπιες μορφές ανάπτυξης. Να σας πω κάτι. Όπου και να δείτε στον πλανήτη, μπείτε στο ίντερνετ, όπου γίνεται εξόρυξη χρυσού, με τη μέθοδο τώρα την καινούρια, η οποία μέθοδος, επειδή είναι ρινίσματα στο υπέδαφος ο χρυσός, δεν είναι φλέβες που τους βγάζουν με σκαπανί στο παρελθόν ή με εργαλεία, και είναι κάτι άλλο. Αυτή τη στιγμή μολύνουν τον υδροφόρο ορίζοντα. Ρίχνουν δηλητήρια για να διασπάσουν όλα αυτά τα μέταλλα και να πάρουν το χρυσό. Αυτό σημαίνει ότι θα μολυθεί ο υδροφόρος ορίζοντας. Δεν υπάρχει χειρότερο πράγμα για ένα νομό που έχει τόσο μεγάλη προοπτική να μας κάνουν σκλάβους μιας εταιρείας. Είστε σαφείς λοιπόν, είστε σαφείς αυτό. Είμαι σαφέστατος, κάθετα αντίθετος και να σας πω κάτι. Και να κλείσουμε με αυτό, κύριε Ιωαννίδη. Πείτε με πιέζουν από το κοντρόλ να κλείσουμε. Να σας ευχαριστήσω θερμά για την πρόσκληση. Σας εκτιμώ ιδιαίτερα και εσάς και το κανάλι σας. Το ξαναλέω. Το εννοώ αυτό που λέω. Να είστε καλά. Κάνετε πολύ καλά τη δουλειά σας και αυτό σας τιμάει. Και αυτό που εγώ θέλω να ευχηθώ σε όλους τους ανθρώπους που μας ακούνε, σε όλους τους αιρέους αυτή τη στιγμή, είναι να ψηφίσουν με συνείδηση. Να ψηφίσουν πρόσωπα. Όχι κόμματα. Πρόσωπα να ψηφίσουν που ξέρουν ότι την επόμενη μέρα των εκλογών θα είναι δίπλα τους και θα σταθούν εκεί. Δίπλα τους, θα είναι η φωνή τους. Γιατί τώρα ξέρετε κάτι, το ξαναείπα, δεν είμαι επαγγελματίας πολιτικός. Εγώ θέλω να βοηθήσω τον νομό μου και τη χώρα μου. Αυτό θέλω να κάνω. Είστε σαφείς. Αν με τιμήσει ο σεραϊκός λαός, πιστέψτε με, θα το κάνω με όλη μου τη δύναμη. Ό,τι περνάει από το χέρι μου. 7 Ιουλίου θα φανεί. Σας ευχαριστώ κύριε Ιωαννίδη. Να είστε καλά, εγώ σας ευχαριστώ. Καλή επιτυχία. Καλό βράδυ, ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλό βράδυ. Γεια σας.